Γεια παιδιά, σήμερα θα παίξουμε 99 Nights in the Forest και ξεκίνησα ήδη, συγγνώμη γι' αυτό. Αλλά τώρα είναι η αρχή. Και εδώ θα ανοίξουμε το παυτουλί. Ναι, είναι καινούρια. Οκ, κάνω αυτό. Και θέλουμε να πάμε να βρούμε κι άλλους θησαυρούς. Πρέπει να πάμε εδώ να δούμε τι έχει. Τα λεφτά πάντα τα πιάνουμε. Και πιστέψτε με, θα χρησιμεύσουν πολύ. Ξύλα. Τώρα εδώ θα κάνουμε την αλλαγή. Ωραία. Πάμε. Εδώ έχει. Πρώτα θα πω στα κορίτσια. Of course. Αχα. Δεν έχει. Αυτά λεφτά. Τα λεφτά σου δίνουν 5 λεφτά. Επίσης τι να το κάνω τώρα. Θέλω rollover. Ενώ πάμε εκεί στους λίγους. Νομίζω θα κάνω την τεχνική μου. Λεφτά. Τη νύχτα δεν μ' άρεσε και πολύ. Άρα πάνω, ναι. Ένας, αλλά και εσύ. Όπα, δύο. Ναι, θα μπω σε άλλο σήμερα. Ωραία. Μπήκα. Θα αφήσω να μπορείς. Βλέπετε, έχω 31 μέρες. Όπα, έλα. Χρειαζόμαστε κάποιος συναισθήμα. Εκεί δεν είναι θέμα. Δεν έχουμε καλούς. Αυτό, όχι. Accept. Ωραία. Εγώ πάντα ψάχνω πρώτα τα καρπούνα, γιατί πάντα έχει καρπούνα. Να. Κάνουμε την αλλαγή. Είδατε. Έκανα την αλλαγή. Αυτά δεν καταλαβαίνω γιατί υπάρχουν. Καθόλου. Ωραία. Τουλάχιστον βρήκαμε κάτι. Ωραία. Λαγουδάκια. Εγώ προσπαθώ να πιάνω πολύ γρήγορα μπάνε. Γεια.
Και το βάλω έτσι εδώ για να μην... ξέρω ότι είναι πρώτο, για να μην το βγάλω, για να μην το πιάσει η άλλη. Αυτό είναι τελείω. Θα δούμε εδώ. Πώς και δεν πήγα. Πήγα από εκεί. Ο στόχος μας είναι να ζήσουμε πιο πολύ ξέρετε, αυτό το... Ναι, από 31 μέρες. Συγγνώμη, το ξεχάνω λίγο. Έλα. Εγώ θα παίρνω έναν. No. Τώρα το είδα πώς είναι. Και εσύ πώς έπιασες το rollover. Help guys. Το εκεί εγώ έπρεπε να το πιάσω. Οκ, το πιάσα. Please roll over. Oh no. Πάνε. Έλα. Ρε. Άφησε τον κάνω. Βρήκα πάνε. Φε. Άγια. Πάμε γιατί εγώ άλλο μια φορά να με δαγκώσεις κιλός ή κάτι άλλο. Τελείωσε. Δεν έχει το ασέρι. Δεν είμαι ασθενή, ξέρω το. Και αυτό δεν θα πιάσουμε. Θα πιάσουμε good action. Εσένα δεν σε είδα. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε εδώ που είναι. Και πήδα. Να μην ξεβαίνουμε όλα αυτά τα σκαλιά κιόλας, είμαστε κρίμα. Ωραία, μετά πρέπει να πάμε να πιάσουμε. Πρέπει να πάμε να πιάσουμε φαγητό γιατί εγώ θα πεθάνω κιόλας. Πού είναι αυτό που πήγαμε? Ναι, σας το είπα. Ωραία. Να το. Και θα πιάσω για μένα. Δεν σας βλέπω να είστε πεινασμένοι. Ποιος πέθανε πάλι? Γιατί πέθανες? Ωραία. Και τώρα πρέπει να τον προλάβουμε ή αλλιώς πρέπει να περιμένουμε. Αλλά πρώτα πρέπει να φάμε.
Εδώ. Και τώρα εγώ που θα βρω αλφα. Ja, alpha think. Ja. It. Και άλλο ένα. It. Νομίζω... Α, όχι, ήταν τα πόδια της. Ωραία, αυτή τη φορά μου θα περιμένεις αυτή. Αν δεν βρω μπάτζες, είσαι καταπληκτικό. Α, το ξέρω γιατί είναι εκεί. Όχι, να εκεί στα πάρκινγκ. Or whatever. Λεφτά. Και άρα αυτά, νομίζω είναι στα κορίτσια αυτή τη φορά. Κάποιες φορές απλά δεν καταλαβαίνω. Ναι. Επιτέλους. Θα μην πάνε γρήγορα. Σάιν. Όχι, δεν είναι. Ωραία, έλα. Ελάτε κάποιος, έχει πάντζες. Κάνει ρε. Ωραία. Δεν θα με λείψει γιατί κάποιος έχει τις μπάτζες. Έλα, έχεις μπάτζες. Το είδα, έχεις μπάτζες. Έλα. Σώτησε τον. Ωραία, έχει μας τέλεια. Είμαστε perfecto. Είναι εκεί. Έλα. Και όσο τον βάλε πάντζες. Εδώ ήρθα, ναι. Τώρα θα σας δείξω για όσους δεν ξέρουν γιατί είναι σημαντικό να πιάνεις κέρματα και εγώ πάντα πιάνω αυτά. Ωραία. Εδώ και αυτό. Come on. Okay. Εδώ δεν μπήκα, οπότε θα έχει. Fear. Όχι. Άου, άλλος δεν έφυγε. Όχι, έφυγε. Go away. I want to do it. Just. Okay. Here. Εδώ. Τίποτα.
Εδώ. Και θα στείλω friend request. Ελπίζω να με ακολουθεί. Τι θέλει από τη ζωή μου αυτή η κοπέλα. Που είναι... Άρα. Eat. Oh. Eat. Και πάμε. Ωραία. Εγώ συνήθως τα βάζω αυτόν τον τρόπο. Ενώ δεν φαίνεται το σώμα μου. Ας πούμε φαίνεται όπως βλέπω. Αν έρθει μυστήριος γκρουμ, ερχόμαστε. Ναι. Παρακαλώ, εδώ βάλουμε πάντες. Ναι. Ναι. Εδώ πάμε εκεί. Πάμε γρήγορα χωρίς να βρούμε κανένα να μας εμποδίσει. Μην να πιάσεις όλα, γιατί θα σε πατσικά. Φέρε. Αχάριστε. Αν κάνει... Φτάνει με αυτά. Αφαγούφι. Ναι. Όχι, δεν μας πέταξε. Και σίγουρα θα θέλω αυτό το πάμε ρε παιδί μου το steak. Θα κάνω hit hole. Ναι, whatever. Όταν χρειαστεί. Τώρα θα κάνω rollover. Help me. Ωραία. Παίρνω έναν. Πολύ. Για το hold. Δεν το δεν έχει. Δεν γίνεται να χτυπήσω. Όχι να χτυπήσω. Δεν γίνεται να πεθάνω. Oh no, I'm hungry. Put some food.
Εγώ θα θέλω. Εγώ θέλω αυτό. Δεν μπορώ. Είχα έναν, αν είδα καλά. I'm hungry. Oh no. Oh no. Oh no. Help. Καλά είπα help. Πάντια σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ please. Thank you guys. Θα γράψουμε. Όπα. Thank you. Πάμε να βρούμε θησαυρός. Α, θέλει αλφα. Ναι, το ξέχασα. Στο παρόν δεν είναι αυτό. Δεν χρειάζομαι να πάω πίσω. Για τον... κάτι. Ωραία. Μην ξεχάσουμε τα μάνα. Εγώ θα πάμε στο σεβόνιο μετά. I don't like... Εδώ. Εδώ είμαστε. Α. Απλά θα πιέσω αυτό. Θα χρησιμεύσει πολύ. Πού πάω. Αυτό μας θέλετε. I'm hungry. Αυτό δεν έχω πολλά πάντζες. Πώς θα μας τσάσουν. Θέλω μια λογική απάντηση. Πάμε, go. Μα τι έγινε μόλις τώρα. Και πρέπει να πάω να πιάσω φαγητό. So good. Okay, θα κάνω leave αυτό το server. Τι είναι? Τι είναι αυτό? Θα κάνω leave αυτό το server. Τι θα γιώσει? Α, ναι. Μπήκα. Όχι, δεν θέλω να πάω. Αυτό είναι cringe, definitely. Όχι, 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 με αυτή θέλω. Πάλι την έκανα claim diamonds. Αν είναι δυνατό.
Άρα, μ' αρέσει να τα βρίσκω. Τι να πω. Δεν είναι double. Θα τους κάνω friends request. Double. Με αυτά θα κάνει το fire. Ωραία, τώρα έκανα. Your mango stick. Take. Οπότε αν είναι να έχω και τα δύο τα πράγματα αυτά. Ναι. Double γιατί. Αυτό που ήθελα πριν. Double, περίμενε. Έρχομαι να σε σώσω. Double. Γιατί μου κόλλησε αυτό το double. Εκεί τώρα ήρθα. Ωραία. Πώς είπαμε, μοιάζουμε. Ένα. No. Μα μια φορά πρέπει να μου αφήσαν μόνη μου άνοιξε. Θα πάω τουλάχιστον να πιάσω αυτό το πράγμα. Σταμάτα! Θα το κάνω και το παιδί. Α, παιδιά, δεν σας το λέω από τώρα, με αυτόν θα έχω fight. Αλήθεια τώρα. Oh no. Το ακούστηκε. Παιδιά, το ακούσατε και εσείς αυτό. Δεν είναι από το σπίτι μου. Θα τους αφήσω μόνο στους λαϊκάκι. Σειρά θα σε πιάσω βέβαια. Κάτι που έκανα νομίζω για πρώτη φορά. Έμεινα έξω όλη τη νύχτα. Και δεν πήγα καθόλου στο base. Αλλά αν θυμάμαι καλά. Δηλαδή δεν θυμάμαι πολύ καλά. Μανί.
ακινήνε τα μανί, τα πιναμαμανί. Μου βγήκαν πολλά τραγούδια. Ωραία. Εδώ. Πάμε λίγο γρήγορα. Ωραία. Εδώ τι έχει. Πάμε κυνηγάνε από πίσω. Δεν το είπα. Το είπα. Αχα. Εδώ είναι η είσοδος. Δεν μπορώ να πω. Με χάγε κι άλλο. Πως πάντα. Φέρε εδώ τα chairs. Φέρε εδώ τους κορμούς. Ή όπως τα λέτε εσείς οι Έλληνες. Αν το λέτε το ίδιο, must be good. Φαγητό μου. Ξέχασα. Eat. Okay. So, eat. Μπράβο, Χριστίνα. Ωραία. Αν ακούτε κάτι να κάνει boom, είναι επίσης σαν βουδρό. Δεν μπορώ να μιλήσω. Καλά, μπερδεύεται η γλώσσα μου, γιατί. Ωραία. Πάμε εδώ. Επίθεση. Προσοχή. Αχα, εδώ φοβάμαι. Oh no, my body hat. Run. Άπα. Ωραία, save. I must protect myself. Okay, δεν έκανα leave. Φιου. Πάλι καλά που δεν έκανα leave. Αν έκανα leave, θα έφευγε η ψυχή από το σώμα μου. Πάμε. Γρήγορα. Αν ακούσετε αυτό το μπάμ, δηλαδή τη σύχρα μου. Safe. Βάζουμε εδώ τι έχουμε. Store και αυτό. Ωραία. Δύο σημαίες εδώ. Έχουμε να βλέπουμε και το map. Έχει να θείς αυτό που δεν πήγα. Ωραία, πάμε. Αλλά μετά. Τι έγινε μόλις τώρα. Από ό,τι ξέρετε, δεν γίνονται έτσι πράγματα. Wow. Πίσω να ανέβω. Ναι. Ξέρετε γιατί είπα ναι. Επειδή δεν πήγαινα λάθος. Δεν θα είχα καλά ξεπερδέματα με τις λύκους. Αυτά θα πιάσουμε.
Ωραία, εδώ πρέπει να προσέχω πάρα πολύ. Το άνοιξα. Πιάνουμε και εδώ τα ξυλαράκια. Και πάμε, γιατί εγώ δεν κατάλαβα ακόμη τι είναι αυτό. Ένα λεπτάκι, γιατί έπαθε ένα glitch. Οκ. Μείναμε για λίγο, αλλά τέλος πάντων. Κάνουμε. Τι συμβαίνει με τα μπάντζες? Περίμενε, είχα δύο. Πού πήγε το δεύτερο? Α, εδώ. Κάνει τικ. Φάει και λίγο. Eat. Ωραία. Cake. Store. Αυτό δεν κατάλαβα ακόμα, δεν σου δείχνω. Ναι, αυτό που ήθελα. Αυτό είναι η δεύτερη φορά που παίζω σε αυτό το παιχνίδι και πιάνω αυτό. Με σκέτος παράδεισος. Ωραία. Ποιος είναι τα id. Παιδιά, βγήκα για κάποιο λόγο. Άντε ρε, και το πηγαίναμε πολύ καλά. Αυτό τι είναι? Θα μπω, αλλά λέει χώρα. Αν δεν ξέρω αν θα πάει πολύ καλά ή αν θα ή αν δεν θα κοιμάμαι τη νύχτα. Λευκοϊκοϊ. Τι είναι αυτό? Οπα. Τι είναι αυτό? Παιδιά, λίγο με τρομάζει. Δεν ξέρω γιατί. Ένας νέος στα λέγοντα. Είναι τρομακτική. Γιατί είναι έτσι, Λάνα? Δεν μπορεί να πάει. Wow, τι ακουστικό. Νομίζω είναι καλύτερο να βγούμε. Να βγω, ήμουν και μόνη μου, Παναγία μου. Ξέρω τι θα ανεβάσει τα κορίτσια που βλέπω αυτό το βίντεο. Ναι, οπότε θα είναι τώρα. Πήγαμε. I love Deepen, I love your I love your outfit. Το είπε σε κάποιο αγόρι? Ωραία. Skeletons. Το έχω. Είσαστε κι εσείς εδώ. Παιδιά, μην ξεχάσετε να κάνετε το like και το subscribe για αυτό που πεινώ σήμερα.
Μπράβο, να προλάβεις. Ξαναλέω, μην ξεχάσετε το like και το subscribe, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Και τώρα ο στόχος μας, ξέρετε, είναι το... Συγγνώμη, έκανα το outfit. Είναι τα... τύμπανα. Τα... 400... ναι, για όσους δεν καταλαβαίνουν, 400 subscribers. Το έχουμε. Βάλω έτσι από αυτά. Θα κάνω λίγο εδώ. Αλλά δεν νομίζω glitter να κάνει. Foil. Και στο καλό είναι το foil. Ναι. Κάνουμε και αυτό. Ναι. Παιδιά, πρέπει να κλείσω, δεν έχω και πολύ μπαταρία και άμα παίζει Roblox καταγείται. Ωραία, γεια σας! Don't forget to like and subscribe!